Σε ένα Παναθηναϊκό πρέπει να πούμε ότι όλη η κουβέντα περιστρέφεται γύρω από το εξαιρετικό momentum της πρώτης ομάδας, αλλά έχει μπει στην κουβέντα, γι' αυτό είναι πολύ ευχάριστο, αντίστοιχη συζήτηση για την ομάδα των νέων, έτσι, Νίκο. Και γενικότερα για τις ακαδημίες του Παναθηναϊκού και όχι μόνο για την ομάδα των νέων. Και αυτό είναι το πολύ σημαντικό, ότι οι πράσινοι προχωρούν. Βλέπουμε ήδη πλάνα από το μεγαλύτερο ίσως ταλέντο που έχει η Ακαδημία του Παναθηναϊκού αυτή τη στιγμή, Λάζαρος Λάμπρου, γιατί είναι 16 χρόνων. Αυτός και άλλοι 8 ποδοσφαιριστές από τα τμήματα υποδομής του Παναθηναϊκού πολύ σύντομα θα υπογράψουν επαγγελματικά συμβόλαια. Κάποιοι εξ αυτών θα βρεθούν και στην προετοιμασία του Παναθηναϊκού, καθώς πολύ στενά παρακολουθεί αυτά τα παιδιά και ο Γιάννης Αναστασίου και ο Νίκος Δαμπίζας και ασφαλώς ο Γιάννης Σαμαράς, που είναι ο επικεφαλής των Ακαδημιών του Παναθηναϊκού. Πολύ σημαντική κίνηση των πράσινων. Κοιτούν και το μέλλον, όχι μόνο το παρόν. Το απέδειξαν άλλωστε και την εφετινή χρονιά με την προώθηση αρκετών ποδοσφαιριστών από την ομάδα νέων στην πρώτη ομάδα. Και μάλιστα ήταν ομαλή αυτή η μετάβαση και όχι απότομη. Αυτά τα παιδιά έπιασαν, αγωνίστηκαν στον Παναθηναϊκό, βρέθηκαν στο βασικό σχήμα και άρπαξαν την ευκαιρία από τα μαλλιά. Αυτή είναι η επόμενη γενιά. Ο πιτσιρικάς ο Λάζαρος Λάμπρου είναι ο πρώτος σκόρερ της ομάδας κάτω των 17 του Παναθηναϊκού. Και είναι και ο πρώτος που μας κάνει δηλώσεις, νομίζω. Ναι, και μας είχε μιλήσει πριν από λίγο καιρό για το όνειρό του να βρεθεί στην πρώτη ομάδα. Τελικά αυτό το όνειρο θα γίνει πραγματικότητα. Και τούτη εδώ εκπομπή θα δίνει πάντα μια γωνιά για να ακούμε τα όνειρα των πιτσιρικάδων, όχι μόνο του Παναθηναϊκού, όλων των ομάδων. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι πιο ελπιδοφόρο από αυτό, έτσι, Νίκο μου. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Πάμε αμέσως να ακούσουμε τον νεαρό άσο του Παναθηναϊκού. Αυτό το διάστημα είναι πολύ σημαντικό. Στόχος μου και όνειρό μου από μικρό παιδί ήταν να παίξω στην πρώτη ομάδα του Παναθηναϊκού. Τώρα στόχος μου είναι να καθιερωθώ στην πρώτη ομάδα, να ανεβώ και από εκεί και πέρα να παίξω και πολλά παιχνίδια, γιατί είναι το όνειρό μου αυτό.